Είχε βροχή, ο δρόμος γλιστρούσε μ' αυτός εκεί στη μηχανή. Χωρίς κράνος κι είχε πιει τόσο πολύ, ήταν θολά τα πάντα στη διαχωριστική γραμμή. Και τερμαγκάζει να φλερτάρει το χάρο κάθε στιγμή. Για νούσιο λόγο είχε τα νεύρα του, τυπάς του πανικόλητη του πάρε ταξί. Άσε σε εμάς στη μηχανή, η απάντησή του ήταν κοφτή. Μη σας νοιάζει, κι είχε στο μυαλό του αυτή. Που είχε ερωτευτεί πριν κάνα χρόνο, που τη ζωή του άλλαξε για πάρτι της με πόνο. Που μάζευε λεφτά για να μένουνε μαζί με οικονομία. Είχε γράψει τους πάντες στη ηρωνία. 2 ώρες πριν χτύπησε το τηλεφωνό του. Ακούει μια φωνή και του λέει για το καλό του: παράτα την πουτάνα, δεν πάει στη δουλειά. Τα Σάββατα έρχεται σε μένα για να πάρει φωτιά. Του πες μέρες πως σου λέει πως βλέπει την κολλητή. Παρακαλά να τη γαμίσω σαν το σκυλί. Του πες σημάδια πάνω της που ήξερε μόνο αυτός. Ότι πως άλταρε θόλο σε πάγωσε όλος χερός. Και λέει αντί να τη σκοτώσω την αφήνω. Ένα οριστικό χωρίζουμε φτάνει και εκείνο. Το βράδυ άρχισε να πίνει ό,τι βρήκοτ και σου ίσκια ούζα τσίπουρα. Είχε τέλος καεί απαρηγόρητος. Συνέχισε να βυθίζεται, αλλά εξάλλου έτσι συνηθίζεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Όσο πόνο κι αν δώσεις, δεν πρόκειται ποτέ την πίκρα να ξεχρεώσεις. Και φτάνουμε ξανά πίσω στην αρχή. Ήταν το βλέμμα του Θολό, είχε φτάσει στην εθνική. Μουσκεμα στο κόκαλο, μην πω στην ψυχή. Πήγαινε τέζα ευθεία, αλλά είχε στροφή. Είχε βροχή, το αίμα κυλούσε κάτω στη γη. Ψυχοραγούσε και μοραγούσε κάθε πληγή. Ήταν θολά τα πάντα, με τρέμο σβήνει η ζωή. Κάθε ψήφιρο στα αυτιά του μοιάζει με βοή. Ήταν υπόθεση ρουτίνας, μαζεμένα στενοφόρα. Κάτι τύποι να σχολάσουν, δεν βλέπαν την ώρα. Μαζεύανε ό,τι είχε μείνει από το χώμα. Μα ο εγκέφαλος δεν ήταν σε κόμμα. Ακόμα αναρωτιόταν άμα άξιζε εν τέλει να έχει εχθρομία και ψέλη για να αγγίξει μέλη. Η απάντηση στο ερώτημα του ήταν απλή: αγάπησε αυτός, δεν τον αγάπησε αυτή. Αυτή δεν χώρισε ακόμα να ζητά παρηγοριά. Στο σώμα του εραστή της μάνα με ένα κεριά. Πάθος, πόθος, σφίγγεται αναμένη. Αφήνεται στα χέρια του την ίδια ώρα που συμβαίνει. Τα νύχια της μπήγε στη σιάκα στην πλάτη. Αιματηρό, αμαρτωλό μονοπάτι. Τον δαγκώνει στον ώμο, τον σηκώνουν από το δρόμο. Ουρλιάζει ενώ περαστικοί κοιτούν με τρόμο. Σπασμοί απ' την απέραντη ειδονή. Σπασμοί επιθανάτοι, πλησιάζει στιγμή. Τελειώνει, δίπλα στο τζάκι έξω έχει κρύο. Λιώνει, παγώνει το βλέμμα του για αντίο.